Καλησπέρα. Γεια σας. Добро пожаловать на урок русского языка. Καλώς ορίσατε σε άλλο ένα από τα μαθήματα ρώσικα. Σήμερα τα μαθήματά μας είναι απλά Και κατανοητά. κατανοητά. Γράφουμε πολλές φορές όπως το ακούμε. Και βασίζονται στο άκου και επανέλαβε. Слушай и повторяй. Απλά ακούστε αυτά που λέμε ή μπορείτε να το διαβάσετε στο Greeklish. Πώς το λένε αυτό. Greeklish. Ναι. Πολλές φορές τα γράφω λάθος γραμματικά επίτηδες για να μπορούμε να τα διαβάσουμε όπως προφέρεται. Κτώ έτα. Ποιος είναι? Όποτε θέλουμε να ρωτήσουμε για ζωντανά, για ανθρώπους, ρωτάμε κτώ. Έτα είναι αυτός. Κτώ έτα. Ποιος είναι? Κτώ έτα. Κτώ έτα λέμε όταν θέλουμε να ρωτήσουμε για ανθρώπους και ζώα. Κτώ έτα. Ποιος είναι? Κτώ έτα. Κτώ έτα, μουσίνα. Μουσίνα. Αυτός είναι άντρας. Έχουμε λίγη διαφορά σε γραμματική, δεν έχετε γράμμα ζ, μουσίνα. Εδώ όπως ακούγεται σύνα, είναι σι βαρύ, όπως μπορείτε να το προφέρετε, μουσίνα. Όταν θέλουμε να ρωτήσουμε για πράγματα, ρωτάμε τι είναι, στο έτα. Κτώ έτα για ανθρώπους και ζώα, στο έτα για πράγματα. Στο έτα πλιάζ. Τι είναι αυτό? Αυτό είναι η παραλία. Στο έτα είναι ένα πράγμα, βλέπουμε και ρωτάμε. Στο έτα πλιάζ, είναι εύκολη λέξη για σας, έτσι δεν είναι πλιάζ, το συναντάμε. Και στα αγγλικά πλιάζ είναι, έτσι δεν είναι? Ναι. Στο έτα αυτομобиль. Τι είναι αυτό? Αυτό είναι αυτοκίνητο. Αυτομобиль. Στο έτα αυτομобиль. Κανονικά γράφεται τελείως διαφορετικά. Αν τι έκανε ένας Ρώσος σε αυτό το βίντεο να με μαλώσει, να πει τι είναι αυτά. Αλλά εγώ γράφω για να μπορούμε να τα διαβάσουμε. Όπως το διαβάζουμε, έτσι τα λέμε. Επαναλαμβάνουμε. Έτα. Κτώ. Στο. Μπορούμε να αλλάζουμε αυτές τις λέξεις συνεχώς. Έτα κτώ. Έτα στο. Στο έτα. Κτώ έτα. Δεν παίζει ρόλο που μπαίνει. Και πάλι επανάληψη. Κτώ. Ποιος. Στο. Τι. Έτα. Αυτό. Εντάξει, δεν είναι δύσκολο, έτσι δεν είναι? Κτώ έτα. Κτώ έτα женщина. Νιε, έτα μουσίνα. Αυτή είναι γυναίκα? Όχι, αυτός είναι άντρας. Κτώ έτα. Αυτή είναι γυναίκα? Όχι. Όχι, αυτός είναι άντρας. Αυτός είναι άντρας. Женщина. Πάλι το γράμμα σ. Женщина. Είναι δύσκολο για σας. Τέλος πάντων, όπως μπορείτε. Κτώ έτα. Έτα женщина. Да, это женщина. Έτα женщина. Δεν πιστεύω να είναι δύσκολο. Δύσκολο είναι. Το σ είναι δύσκολο. Женщина. Женщина είναι γυναίκα. Κτώ έτα. Κτώ έτα люди. Люди είναι άνθρωποι. Και μπορούμε να ρωτήσουμε. Κτώ έτα, η απάντηση έτα люди. Ποιος είναι αυτός? Ποιοι είναι αυτοί? Είναι άνθρωποι. Στο επόμενο μάθημα θα μάθουμε για τα αρσενικά, τα θελητικά και τα ουδέτερα. Όνο. Ναι. Αυτός, αυτή, αυτό. Πάλι θα είναι ένα εύκολο μαθηματάκι, αλλά για να συνεχίσουμε πρέπει να μάθετε κτώ έτα, στο έτα, γιατί συνεχώς να προσθέτουμε καινούριες λέξεις και να μάθουμε να δημιουργούμε προτάσεις πλέον. Λοιπόν, από μας τα λέμε. До свидания. Μέχρι το επόμενο μάθημα. Γεια σας. Γεια σας.